Αν σου αρέσουν τα ρεβίθια και έχεις βαρεθεί να τα φτιάχνεις σούπα, συνέχισε να βλέπεις. Σήμερα θα βράσω τα ρεβίθια στην κατσαρόλα της γκρούπε με το διάφανο καπάκι, έτσι για να τα βλέπω. Θα τα σουρώσω, αλλά θα κρατήσω μια μεγάλη κούπα από το νερό που έβρασαν. Θα πάρω γκουαντσάλε και θα το κόψω σε μικρά κομμάτια. Στο αντικολλητικό τηγάνι της γκρούπε, που είναι κατάλληλο για όλες τις εστίες, θα το κάνω τραγανό. Λιαστές ντομάτες και σκόρδο μέσα στο τηγάνι. Λίγο μπούκοβο για νοστιμιά. Και τώρα ρίχνω τα βρασμένα ρεβίθια και το νερό που έχω κρατήσει. Αφήνω το φαγητό να πάρει μια βράση. Κρέμα καρύδας, το γκουαντσάλε και τριμμένο πεκορίνο. Δοκιμάζω και προσθέτω αλάτι και πιπέρι. Εσύ τώρα πήγαινε να βάλεις τα ρεβίθια στο νερό και φρόντισε να αγοράσεις γκουαντσάλε και όχι μπέικον, εντάξει?